χωρίμ στην πόρτα σου κι άιντε Μαρή κοντή κοντούλα μου. Προγέμνευκα και στην αυγή σου κόρη μου να σου μιλήσω. Ορνάει δυσχωρός που γίνεται κι άιντε Μαρή κοντή κοντούλα μου. Οργέμ χορός και πανηγύρι για της κόρης το χατήρι. Για σένα γίνεται ο χορός κι άιντε Μαρή κοντή κοντούλα μου. Οργέμ πιάσε το πανηγύρι με αυγά κορίμ στο παραθύρι. Αι τι να σου κάνω χαϊδό μου. Ωχ τι να σου κάνω χαϊδό μου, τι να σου κάνω μου, αχ τι να σου κάνω μου. Αι νεγόνο μαύρος χαϊδόν γέρασα. Αι νεγόνο μαύρος γέρασα και εσύ θέλεις παιχνίδια και εσύ θέλεις παιχνίδια. Αι θέλεις την κούνια χαϊδόν βάλε με. Ωχ θέλεις τη γουνιά βάλε με, θέλεις τη σαρμανή, τσαχ θέλεις τη σαρμανή τσαχ. Ουρανής φουλή σαπέρδικα, ωραία και περπατά ασλεφέντικα. Έχεις του πόνου τη χάρη και τη λάμψα απ' το φεγγάρι.
Δεν το πράξεις καλά, κύρα αναγνώστηνα. Ρε τέτοια κόρη να έχει σκύλα και τι είναι στήλες για ξύλα. Δεν την έστειλα μωρά αδερφούλες μου. Ωραία είδε τσάλες παν στα ξύλα, πάει κοντά κι αυτή είναι η σκύλα. Είδω βοηθώντας μωρά αδερφούλες μου. Ωραία πάει την έστησε καρτέρι και την πιάνει από το χέρι. Μπράβο. Όπως καταλάβατε εσείς φίλοι τηλεθεατές, θα γίνει ένα υπέροχο γλέντι. Όπως γίνεται κάθε Δευτέρα βράδυ εδώ στην εκπομπή Λαογραφία και Παράδοση. Είμαστε στο οικογενειακό κέντρο Ο Κένταβρος, στην Κατερίνη, στον δρόμο προς Νέο Κεραμίδι. Ένα υπέροχο κέντρο, το οποίο γίνονται 2 εκπομπές εδώ από την Ερμής Τηλεόραση, Αναστορώ τα Παλαιά του Αλέκου Θεοδωρίδη και δική μου εκπομπή Λαογραφία και Παράδοση. Κάθε Δευτέρα φιλοξενούμε κάποιους συλλόγους, κάποιες ορχήστρες, φυσικά παραδοσιακές. Σήμερα είχαμε και κάποιον πολιτιστικό σύλλογο από τη Σερβία, τα οποία τα παιδιά μας χορέψανε και 2-3 χορούς. Έχουμε την Τασούλα τη Μαλιαχόβα σήμερα και τον φίλο μας τον Παπαναστάση, τον οποίο τον Παπαναστάση και την Τασούλα τους έχουμε δείξει και άλλη φορά στην εκπομπή Λαογραφία και Παράδοση. Ένα υπέροχο γλέντι λοιπόν εδώ στο οικογενειακό κέντρο Ο Κένταβρος. Να στείλουμε την αγάπη μας και τα χαιρετίσματά μας σε όλο τον κόσμο, σε όλους εσάς που κάθε Δευτέρα δείχνετε την αγάπη και την εκτίμηση στην εκπομπή Λαογραφία και Παράδοση. Το τηλέφωνο το οποίο βλέπετε στην οθόνη σας είναι 9011 271 και 3 εννιάρια. Μπορείτε να επικοινωνείτε, να διαμορφώνετε την εκπομπή εσείς όπως σας αρέσει. Με τραγούδια από την Τασούλα και από το φίλο μας τον Παπαναστάση. Πλούσιο ρεπερτόριο, μεγάλο ρεπερτόριο. Να πούμε ότι και η Τασούλα η Μαλιαχόβα θα είναι στο χορό της Λαογραφίας και Παράδοσης στις 14 Φεβρουαρίου, εδώ στο οικογενειακό κέντρο Ο Κένταβρος. Είναι και η μέρα των ερωτευμένων. Πέρα από την Τασούλα θα είναι και ο Νίκος ο Τσουκόπουλος με όλη την ορχήστρα, ο Στέλιος ο Βαγγελάκης, ο Τόρης ο Βαγγέλης, ο Αποστόλης ο Ρούντος και αρκετοί καλλιτέχνες. Είμαστε Τασούλα έτοιμοι? Με τι τραγούδια θα συνεχίσουμε? Πάμε κανένα 2 τσάμικια από την Τασούλα τη Μαλιαχόβα. Ai, siga, siga, Mari, Esteliane. Ai, siga, siga, o perpatas. Ai, siga, siga, o perpatas.
αχ και τη μεσόλα σου κρατάς. Ai, κανείς τος νιός μαρί στέλιανε. Ai, κανείς τος νιός να αχαίρονται. Ai, κανείς τος νιός να αχαίρονται. Αγγυρόντος να μ' αρένονται. Ai, κανείς και με μαρεί στεριανή. Ai, κανείς και εμένα ατάρφανο. Κανείς και εμένα ατάρφανο. Αχ, να βρω μαχαίρι να σπαχτώ. Ωραία κοστάμτα, αχιόι κοστάμτα, αχιόι αλλιώσανε. Κοστάμτα αχιόι αλλιώσανε και τα πουλιά το λένε. Άιντε και σήκω ώστα και σήκω ώστα μου χάθηκες. Και σήκω ώστα μου χάθηκες τα αξένα τόσα χρόνια. Ωραία Κώστα μου, ολέ Κώστα μου, ολέ να σ' αρνηθώ. Κώστα μου λέει να σ' αρνηθώ, μα εγώ δεν σ' απαρνιέμαι. Ωραία να απόψε, μαχ να απόψε, ωραία μαύρωματα μου.
Ωραία να απόψε μαύρο μάτα μου θα ακοιμηθούμε άμα θα ακοιμηθούμε Άιντε ρίξε τα αστρώματα φαρδιά Ρίξε τα αστρώματα φαρδιά η πλάτα μαξιλάρια η πλάτα μαξιλάρια Άγιο καλάκι Maricumba η Γεωργιανά Άιντε κουμπαραδίμα άρχινα φοράτα Άι φίλοι μ' καλώς ορίσατε Ροϊδούλα, ροϊδούλα Ωραία μικρή τριαντάφυλλο όλα και εγώ καλό σας ήβρα Άι περάστε μέσα φίλοι μου Ροϊδούλα, ροϊδούλα Ωραία μικρή τριαντάφυλλο όλα να φάμε και να πιούμε Αν εμείς εδώ δεν ήρθαμε
Roidula, roidula. Ore μικρή τριαντάφυλλο, όλα να φάμε και να πιούμε. Άι μας είπαν που σε όμορφη, ροϊδούλα, ροϊδούλα. Ωρε μικρή τριαντάφυλλο, όλα κι ήρθαμε να σε δούμε. Ωρε εύκαχα μάι μανούλα μου, εύκαχα μάνα μου να χαϊδείς. Ωρε εύκαχα μάνα μου να χαϊδείς, περδικά που σου φέρα. Ωρε περδικά και περιστέρα, του παπά τη θυγατέρα. Ωρε στρώσε μανούλα μου, στρώσε μάνα μου καλή. Ωρε στρώσε μάνα μου καλή, με λουλούδια την αυλή. Ωρε να περάσει περιστέρα, του παπά η θυγατέρα. Ωρε ζαλίζομαι, ζαλίζομαι. Ωρε νόταν σε εσύ λογίζομαι. Ωρε ζαλίζε το κεφάλι μου, ωρε τι θα γίνει το χαλί μου. Ωρε στα κάτσαρα ασού τα μαλλιά, ωρε λαλούν αηδώ γωνιά και πουλιά. Όχ τα μαύρα
μάτια το πρωί δεν πρέπει να κοιμώ, ούτε μπομπόι δεν πρέπει να κοιμούνται. Όπαν πρέπει να είναι ξάκρυπνα και ένα γλυκό φίλιο, ούτε μπομπόι και ένα γλυκό φιλιούνται. Άνοιξε να σου μιλήσω και να σε γλυκοφιλήσω. Έλα, έλα, περδικά μου, στα χεράκια τα δικά μου. Ωραία, με κάψες, με κάψες, με κάψες, βρε τσούπρα μου. Ωραία, με κάψες, βρε τσούπρα μου, αχ, πήραν φωτιά τα ρούχα μου. Μην περνάς στη γειτονιά μου, άιντε γιατί καίγεται η καρδιά μου. Ωραία, έλειωσα, έλειωσα, έλειωσα σαν το κερί. Ωραία, έλειωσα σαν το κερί, άιντε μαυρομάτα μου μικρή. Κι είναι ο πόνος μου μεγάλος, άιντε μη σε πάρει κανένας άλλος. Άι, σώνται τα δέντρα, σώνται ζαχαρούλα, σώνται και τα κλαριά. Σώνται και η ζαχαρούλα, με τα σκουρά μαλλιά. Ωραία, ζαχαρούλα, ζαχαρούλα, ωραία μου έχεις κάψει την καρδούλα. Ζαχαρούλα είναι το όνομά σου και γλυκό είναι το φίλημά σου. Άι, στη σκάλα ανεβαίνει ζαχαρούλα, να ανεβαίνα κι εγώ. Σε κάθε σκαλοπάτι ζαχαρούλα, να σε γλυκό φίλο. Ωραία, ζαχαρούλα, ζαχαρούλα, ωραία μου έχεις κάψει την καρδούλα.
Ζαχαρούλα το όνομά σου και γλυκό είναι το φίλημά σου. Άιτε έχεις βρε ζαχαρούλα, ζαχαρούλα και μέρα νύχτα κλαις. Και εμένα της μανούλας, αχ γιατί δεν μου το λες. Ωραία ζαχαρούλα, ζαχαρούλα, ωραία μου έχεις κάψει την καρδούλα. Ζαχάρι και πορτοκάλι, σαν και εσένα δεν είναι άλλη. Ω παχαριλάκι.